Ποιο φως χαράζεις και να το παράθυρο. Είναι η Ανατολή. Όχι, όχι. Είναι ο ήλιος. Είναι η Ιουλιανή. Πρόβαλε, ωραία ήλια. Πρόβαλε και σκότωσε τη φωνερή σελήνη. Που ήδη αρρώστησε και χλώνιασε από το κακό της. Γιατί εσύ, η ακόλουθός της είσαι ομορφότερη μου. Η δέσποινά μου είναι η αγάπη μου. Μάθε να τόση ερωτοσύνη. Κοίτα πως ακουμπάει το μαύρο στο χέρι. Το βγάλει της να ήμουν εγώ, να γίνω θέλει στο μαύρο της και να την αγγίξω. Αχ, Θεέ μου. Μίλα πάλι, Αγγέλα. Δόξα εσύ της νύχτας πάνω από το κεφάλι μου. Ρωμαίο. Ρωμαίο, γιατί να σε λέω, Ρωμαίο. Αρνήσου τον πατέρα σου. Απαρνήσου τον νόμο σου. Ή αν δεν θέλεις, μόνο αγάπη ορκίσου κι εγώ πάβω να με κόρηκα πρέπει. Να ακούσω κι άλλα, δεν μιλήσω τώρα. Μονάχα το όνομά σου είναι εχθρός. Μοντέλος. Τι πάνω από μοντέλος. Δεν ούτε χέρι, ούτε πόδι, ούτε μπράτσο, ούτε κανένα άλλο σαρκινωμένο στο εχθρός. Αχ, Ρωμαίο, άλλαξε το όνομα σου. Τι είναι το όνομα. Να, Λιαντάκο. Κι αλλιώς να ονομαζόταν. Δεν είναι βρυκάτα που μίλησε. Έτσι κι ο Ρωμαίος. Δεν λέγομαι Ρωμαίος. Θα τα πάρει ο ίδιος με τις τέλειες χάρες. Αχ, Ρωμαίο, άλλαξε το όνομά σου. Δεν είναι μέρος του εαυτού σου. Και θα κερδίσεις ολόκληρη εμένα. Κρατάω σαν υπόσχεση τα λόγια που είπες. Ονόμασε με αγάπη σου και με ξαναβαφτίζεις. Ρωμαίος δεν θα είμαι πια ποτέ. Ποιος εσύ, μέσα στη σκοτεινιά της νύχτας, δεν είσαι στις μυστικές μου σκέψεις. Το όνομά μου δεν ξέρω πώς να σου το πω. Το όνομά μου, λατρευτή Αγία, μου είναι μισητό, αφού εσύ το έχεις για εχθρό σου. Αν το έγραφα, θα άσκηζα το χαρτί. Τα αυτιά μου δεν έχω πιει ούτε 100 λέξεις από το στόμα σου. Κι όμως, αναγνωρίζω τη φωνή σου. Εσύ δεν είσαι ο Ρωμαίος, ο Μοντέλος. Κανένας από τους δύο πανέμορφοι, αν τον αντιπαθείς. Πώς έφτασες εδώ και ποιος ο λόγος πες μου. Η τύχη του περιβολιού είναι ψηλή και δύσκολη να ψωνεύει. Κι αν καλά σκεφτείς και ποιος είσαι, το μέρος εδώ είναι βέβαιος θάνατο για σένα, αν κάποιος από τους συγγενείς μου σε βρει εδώ. Με τα πανάλαβα φτερά του έρωτα πέρασε το πίσω. Τα πέτρινα εμπόδια, δεν τα λογαριάζει ο έρωτας. Ό,τι μπορεί να κάνει και τολμάει κιόλας. Ήταν αδύνατο λοιπόν τις συγγενείς σου να μου σταματήσουν. Όμως, αν σε βρουν εγώ θα σε σκοτώσουν. Πιο πολύ κινδυνεύω από τα δικά σου μάτια. Παρά από έτος στη βαθιά τους. Κοίταμε εσύ γλυκά. Η δικιά τους έφτρα δεν θα με πιάνει. Και τίποτα στον κόσμο δεν θέλουν να σε βρουν εδώ. Της νύχτας ο Μανδύας με κρύβει από τα μάτια τους. Όμως αν δεν μ' αγαπάς, τότε ας με βρουν! Ας με βρουν! Δεν σε παρακαλώ. Χίλιες φορές να με σκοτώσει εύκολα. Παρά να αποπεθαίνω με τη δικιά σου αγάπη. Ποιος σου έδειξε τον δρόμο σου εδώ. Το έρωτα. Που πρώτος με παρακίνησε να ψάξω. Αυτός έβαλε το μυαλό και εγώ έβαλα τα μάτια. Δεν είμαι ναυτικός. Αλλά ακόμα κι αν με σώσουν στην πιο απόμακρη ακρογιανιά που τη βρέχει το έσχατο κύμα του μεγάλου πόντου. Για τέτοιο θησαυρό θα διακινδύνω τα παιχνίδια τη ζωή μου. Ω, μακάρι! Μακάρι να κρατήσω τους πάνω του δρόμου. Μακάρι να λιώνουν όσα είπα. Μ' αγαπάς? Το ξέρω. Ναι, θα πεις. Κι εγώ θα σε πιστέψω. Κι αν πάρεις όρκο, μπορείς να το πατήσεις.
Στην Ιερή Σελήνη. Που ασημώνει από εκεί ψηλά τις κορυφές αυτών των δέντρων. Όχι, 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 όχι. Όχι στη Σελήνη, στην άστατη Σελήνη, που κάθε μέρα αλλάζει σχήμα και γλυκή της τροχιά, εκτός και να είναι τόσο αποδείχτει το ίδιο άλλο πρόσωπο. Αν της καρδιάς μου η λατρεία. Άστα, άστα. Μην ορκίζεσαι. Όλα γίναν πολύ απότομα, παράτομα και ξαφνικά. Σαν αστραπή, πέφτει, προτού προλάβει να πεις αστράφτη. Καληνύχτα. Και κάτι μου σου πω. Μιλάει στην καρδιά σου, όπως η γαλήνη μου χάρισε ποτέ αυτή τη νύχτα. Αυτό μ' αφήνεις σε παρηγόρητο. Και ποια παρηγοριά θα ήθελες? Τον ίδιο όρκο της αγάπης που σου έδωσα κι εγώ. Αυτό το πήρες πριν καν το ζητήσεις. Μακάρι πίσω να το έκανα. Κάποιον έχω μέσα. Έχω μέσα λίγο. Ευλογημένη νύχτα. Αχ, πόσο φοβάμαι μήπως, επειδή είναι νύχτα, τα βλέπω όλα σε όνειρο. Τόσο γλυκό για να είναι αληθινό. Ρωμαίο! Είναι η ψυχή μου και φωνάζει το όνομά μου. Αχ, θα πάει, τρελάθηκα από φωνές. Ρωμαίο! Λατρεία μου. Εντάξει. Ξέχασα. Ξέχασα τι ήθελα να σου πω. Άσε. Θα μείνω εδώ μέχρι να θυμηθείς. Και όταν ξεχνάω, θυμάμαι πόσο πολύ θυμάμαι. Εγώ θα μένω. Για να ξεχνάς συνέχεια εσύ και πια. Να μην θυμάμαι πως έχω σπίτι. Συγχωρήστε με. Έχω ξεχάσει πώς είναι να υποδέχεσαι κάποιον. Τις κινήσεις που κάνει, τα λόγια που λέει κανείς σε μια τέτοια περίπτωση. Οι επισκέψεις έχουν χάσει πια κάθε ενδιαφέρον για μένα. Μου θυμίζουν απλώς πως είμαι μόνη για μια ακόμα νύχτα. Δεν περιμένω τίποτα από τους άλλους. Δική τους πλάνη αν αυτοί ακόμα προσδοκούν κάτι από μένα. Μην το πάρετε αυτό προσωπικά. Σας παρακαλώ. Μόνο έτσι μπορώ να σας φερθώ. Σαν να μην είστε εσείς εδώ. Ή σαν να είστε. Με θεωρείτε αγενή, στριφνή, ιδιόρυθμη.
δεν με νοιάζει. Σας βεβαίω, καθόλου δεν με νοιάζει. Δεν έχω πλέον περηφάνεια για να πληγωθεί από τις κρίσεις σας. Δεν έχω πρόσωπο που να επιθυμώ να το διατηρήσω μακριά από τη σκιά μιας κακής εντύπωσης. Αυτά ταιριάζουν σε γυναίκες μαθημένες να ζουν μέσα στον κόσμο. Με σύζυγο, παιδιά και συγγενείς, με φίλους, θαυμαστές και εραστές ακόμα. Γιατί όχι, στις γυναίκες που αξιώθηκαν το μεγαλείο της μετριότητας. Τα εύσημα της τάξης και της νοικοκυροσύνης, που είπαν παλάτι το φτηνό κατάλημα της παχύσαρκης ζωής τους. Οι νικούτες φιλοφρονήσεις του περίγυρου, το μοναδικό αλάτι που νοστιμίζει την περική τους ύπαρξη. Για μια γυναίκα όμως που ζει αντίθετα από αυτά, ποια σημασία μπορούν να έχουν τα επίθετα ενός ξένου. Προστατεύστε λοιπόν τον εαυτό σας από την περιφρόνησή μου. Και μην παρασυρθείτε σε χαρακτηρισμούς. Κρατήστε τα συμπεράσματά σας για σας. Αλλιώς, μόνο να με κάνετε να ευθυμίσω θα καταφέρετε. Χωρίς ωστόσο να με δείτε να γελώ. Πάει καιρός που ξέμαθα το γέλιο. Ερωτευτήκατε άραγε ποτέ? Γνωρίζατε αλήθεια το Ρωμαίο? Γυρίστε λίγο να σας δω. Κοιτάξτε με κι εσείς. Όσο σας μιλώ, τόσο αισθάνομαι να κερδίζετε την εμπιστοσύνη μου. Ελάτε κοντά μου εδώ. Πάνω από τον ώμο μου. Ήταν κάποτε εκεί μια καρυδιά. Όμορφο δέντρο. Ζωηρό. Παρηγοριά μου. Κάθε που εκείνος έφευγε, έτρεχα να κρυφτώ μες στα κλαδιά της. Τα φύλλα της που κάνανε χαρές. Έστρωνε τη σκιά της να καθίσω. Άλλον ήλιο από τα μάτια του δεν άφηνα να με πιάσει. Ερχότανε πουλιά περαστικά. Κοίταζα τα μάτια με εμπιστοσύνη σαν να με πιστεύανε. Νόμιζα θα κρατήσει χρόνια εκείνο το κελαΐδισμα. Έσκαβα βαθιά τις φρέσκες ρίζες του δέντρου και του μιλούσα. Όσα κρατούσα κλειδωμένα στο στόμα μου, κάθε που εκείνος με έπαιρνε στην αγκαλιά του, τα ψιθύριζα εκεί. Και όταν συναντιόμασταν ξανά, ήξερα ότι όλα τα είχε ακούσει. Δεν ξαφνιαζόμουν καθόλου που μου έφερνε μια απάντηση σε μια ερώτηση που ποτέ δεν του πήγα. Αυτό είναι έρωτας.
κάνεις τα λόγια. Λέξη καμιά να μην αφήνεις να λερώσει τα χείλη σου. Κι όλα θα ακούγονται γλυκά. Σαν μιλημένα. Ο φόβος, κύριε, είναι ένας δρόμος κλειστός για τον έρωτα. Ένα τραχή μονοπάτι, γεμάτο φυτοφόλιες και βρώμικα χορτάρια. Στο τέρμα του φαντάζει απρόσιτο το χλωερό ολονάκι της αγάπης. Μα μόνο έτσι πολεμάς για αυτό που νιώθεις. Περπατώντας τον δρόμο αυτό, ματώνοντας τα πόδια στα χαλίκια του, παραμερίζοντας με τους αγκώνες τα σαρκοβόρα αναρριχητικά που γλύφουν λέμαργα το δέρμα σου. Κοιτώντας πάντοτε μπροστά, κοιτώντας μέσα σου. Εκεί όπου παφλάζει η επιθυμία που σε οδηγεί. Εκεί που ο πόθος ξεδιπλώνει το βαθύ του ουρανού. Και μια φωτιά ανάβει στο σοπέλαιο. Ερωτεύομαι, θα πει πηγαίνω, προχωρώ, διασχίζω και διασχίζομαι και ξεμακραίνω για να αγγίξω κάποτε τον άμφωτο προορισμό που αξιώθηκα. Θα πει φτάνω, ξυπόλυτη, λουσμένη στον υδρότα, κατάκοπη γδαρμένη, δίχως νύχια, δίχως δόντια, με βλέφαρα καμένα, με πρισμένα γόνατα και τη φωνή τριμμένη πάνω στις συλλαβές του σ' αγαπώ. Θα πει φτάνω, έστω κι έτσι. Γιατί ο έρωτας, κύριε, άλλο δεν είναι από μια δυνατότητα. Ένα μπορώ. Να γνωρίζω και να αγνοώ μαζί. Να εγκληματώ και να μην μονιωθώ. Μόνο οι γενναίοι αγαπούν. Να το θυμάστε. Οι άλλοι απλώς ξεγελούν τα όνειρα. Όποιος δεν λαγώθηκε ποτέ του, Ρωμαίο! γελάει με τα τραύματα των άλλων. Ρωμαίο! Σιγά. Ποιο φως χαράζει σε εκείνο το παράθυρο. Είναι η Ανατολή.